Τι κάνουμε, καλά, τι καλή μου Πρέπει να πούμε λίγο δύο πράγματα απόψε. το πήρες. Ωραία.
Μακεδονία με υποψήφιο περιφερειάρχη τον κύριο Γεώργιο Δακή. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας στην σημερινή εκδήλωση. Παρακαλώ τον υποψήφιο αντιπεριφερειάρχη κύριο Σόκο. Συμπατριώτες μου, και επιτρέψτε να απευθύνουμε με αυτήν την προσφώνηση, γιατί εδώ η αίθουσα είναι 90% αμιγώς καταλημμένη από Βελβεντινούς. Βέβαια το ξέρω ότι απόψε αυτή τη συγκέντρωση την παρακολουθεί όλο το Βελβεντό. Γι' αυτό και κάψαμε και στην κάμερα. Και είμαι σίγουρος ότι αυτό συζητιέται. Και συζητιέται εδώ και πάρα πολύ καιρό. Νοερά όλο το Βελβεντό είναι εδώ απόψε. Νοερά όλη η καρδιά του Βελβεντού χτυπάει εδώ. Και θα σας παρακαλέσω, αφού σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας, το μήνυμα της απόψινής βραδιάς να το μεταφέρετε σε όλο το Βελβεντό. Ένα Βελβεντό που ήταν πάντα στην πρωτοπορία, ένα Βελβεντό που ήταν πάντοτε αυτό το οποίο δακτυλοδεικτούνταν επενετικά σε όλο το νομό Κοζάνης, σε όλη τη Δυτική Μακεδονία, σε όλη την Ελλάδα και δυστυχώς από ενέργειες κάποιων εκόντες άκοντες, για να είμαι και πάρα πολύ έτσι ευγενής, έφτασε το Βελβεντό να είναι στην απομόνωση. Λοιπόν, εμείς δεν το επιτρέπουμε και δεν θα το επιτρέψουμε στο μέλλον. Απευθύνομαι σε εσάς τους συμπατριώτες, πραγματικά με ιδιαίτερη συγκίνηση. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας, σας ευχαριστώ θερμά για τη στήριξή σας όλα αυτά τα χρόνια. 20 χρόνια, δόξα τω Θεώ, ασχολούμαι με την αυτοδιοίκηση. 20 χρόνια αγώνων, 20 χρόνια προσπαθειών, 20 χρόνια προσφοράς. Συγχωρέστε με τον προσωπικό τόνο και θα ζητήσω και συγγνώμη για τους συναντέλφους υποψηφίους εδώ, στους οποίους θα παρουσιάσουμε στο τέλος, αλλά είναι κάτι που βγαίνει μέσα από την καρδιά μου. Και είναι μια κατάθεση ψυχής που θέλω να την κάνω. Τιμώ και ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου όλη την κοινωνία του Βελβεντού, που με ανέδειξε 2 τετραετίες δήμαρχο, που με στήριξε 1 τετραετία για αντινομάρχη Κοζάνης. Και βέβαια η τελευταία τετραετία, τα 3,5 χρόνια ως αντιπεριφερειάρχης Κοζάνης, με το πρωτόγνωρο και για βιβλίο Γκίνες περιστατικό, ο νομάρχης Κοζάνης να μην ψηφιστεί από το χωριό του. Και αυτό το καταλαβαίνω. Ανοίγουμε την αγκαλιά και τους αγκαλιάζουμε όλους. Όταν όμως ο κύριος Μικλιάγκας, αγαπητή κυρία Νανοπούλου, που είστε πολύ έμπειροι στην αυτοδιοίκηση, κατέβηκε για νομάρχης Κοζάνης, πήρε από το χωριό του τη Λευκοπηγή το 98% των ψήφων. Και όταν ο κύριος Ανδρεάδης κατέβηκε για νομάρχης Κοζάνης, πήρε από το χωριό του την Άρδασα, την Εναράχη, συγγνώμη, δήμαρχε, το 95% των ψήφων. Στην προηγούμενη τετραετία εμείς καταφέραμε, και βάζουμε τον εαυτό μου μέσα, τον νομάρχη Κοζάνης, τον οποίο εμπιστεύτηκε όλη η κοινωνία του νομού Κοζάνης, ο περιφέρειας, ο κύριος Δακής, από το Βελβεντό να πάρει το 0,001%. Αυτό όμως δεν μας εμπόδισε την αγάπη μας, την υποστήριξή μας για αυτόν τον τόπο στον οποίο ζούμε, στον οποίο μεγαλώσαμε, στον οποίο μεγαλώσαμε τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας, να τον στηρίξουμε και να τον βοηθήσουμε με μια σειρά έργων. Εγώ αντιλαμβάνομαι και καταλαβαίνω την πικρία μιας κοινωνίας που άλλα περίμενε και άλλα της ήρθαν. Μιας κοινωνίας που απολαμβάνει πράγματα που δεν της αξίζουν. Όμως αυτά τα πράγματα που δεν της αξίζουν δεν οφείλονται σε αυτή την κοινωνία. Οφείλονται σε ενέργειες κάποιων που ήθελαν για υστερόβολους προσωπικούς ιδιωτελείς σκοπούς να υπηρετήσουν και έφτασαν το Βελβεντό σε αυτήν την απομόνωση. Συμπατριώτες μου, ξέρω καλά από πού ξεκίνησα, ξέρω καλά σε ποιο τόπο μεγάλωσα και συγχωρέστε μου για τη συγκίνηση. Ξέρω καλά ποιος είμαι, το παιδί, το φτωχόπαιδο, το αγροτόπαιδο που μεγάλωσε στα χωράφια και με τα ζώα του πατέρα του. Όμως, στην
κοινωνία του Βελβεντού και στην κοινωνία του νομού Κοζάνης και στην κοινωνία της Δυτικής Μακεδονίας, έχω το θάρρος, έχω το σθένος και έχω την καθαρότητα στο μέτωπο να περπατώ με το κεφάλι ψηλά. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Περιφερειάρχης ο κ. Δακής με εμπιστεύτηκε 4 χρόνια τη θέση του αντινομάρχη. Είναι τυχαίο ότι ο Περιφερειάρχης ο κ. Δακής με εμπιστεύτηκε 3,5 χρόνια τη θέση του αντιπεριφερειάρχη. Είναι τυχαίο ότι υπάρχουν αναγνωρίσεις σε όλο το φάσμα των πολιτικών δυνάμεων και στην περιοχή της Κοζάνης και στην περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας. Είπα, θα μιλήσω με ένα προσωπικό τόνο, κάνοντας κατάθεση ψυχής. Και πρέπει να πω και το εξής. Από τους αγώνες για το μέλλον αυτού του τόπου, από τους αγώνες και τις προσπάθειες για την πρόοδο αυτού του τόπου, δεν ήμουνα ποτέ απόν. Πάντοτε ήμουνα παρόν. Και όταν γινόταν οι μάχες για τις συμπολιτείες, αν θυμάστε η αυτοδιοικητική παλιότερα, όταν γινόταν οι μάχες για το Καποδίστρια, με πολύ συγκεκριμένους ανθρώπους τρέχαμε στην Αθήνα για να κρατήσουμε τότε στα πλαίσια του Καποδίστρια το Βελβεντό ανεξάρτητο. Τότε που άλλοι κρύβονταν, άλλοι επικαλούνταν και προφασίζονταν διάφορες δικαιολογίες για να μην παραστούν σε αυτούς τους αγώνες και αυτές τις μάχες. Και όταν μετά ήρθε ο Καλλικράτης, για τον οποίο θα πούμε 2 πράγματα, φρόντισαν πάλι οι υστερόμενοι σκεπτόμενοι να ρίξουν αλλού τις ευθύνες. Ποιος έκανε το Δήμο Βελβεντού 5ο Δήμο στο νομό Κοζάνης? Ποιος τον έκανε 4ο? Έκοψε το 5ο και έγιναν 4 Δήμοι και το Βελβεντό τον προστάτησε στα Σέρβια. Φταίει λοιπόν ο Δακής ή μήπως φταίει ο Σόκολης που έδωσαν συνεχώς τις μάχες? Και όταν κάποιοι αγωνίζονται και έλεγαν τις αλήθειες σε αυτή την αίθουσα, ότι πρέπει στην πραγματικότητα να προσαρμοστούμε. Και εγώ έχω εμπιστοσύνη στην κοινωνία του Βελβεντό, αγαπητοί συμπατριώτες. Και είπα κι άλλη φορά από αυτό το βήμα, το Βελβεντό έδειξε διαχρονικά τη δυνατότητα να προσαρμόζεται στα νέα δεδομένα. Και θα μπορούσε στα πλαίσια της ευρύτερης διοικητικής μεταρρύθμισης να παίξει τον ηγέτη αυτής της περιοχής. Ναι, είχα πει να αγωνιστούμε για την ανεξαρτησία του Δήμου. Βεβαίως. Όλοι μαζί. Πάλι βεβαίως. Αν όμως δεν το πετύχουμε, και τον άλλο δεν λόγο, θα πρέπει να έχουμε το plan B, το δεύτερο σχέδιο. Όχι στην απομόνωση, αγαπητοί συμπατριώτες. Και κάποιοι επένδυσαν στην απομόνωση. Κάποιοι επένδυσαν στο να μείνει το Βελβεντό πίσω 3,5 χρόνια. Και φανταστείτε να μείνει άλλα 5 χρόνια. Δεν το αξίζει η κοινωνία του Βελβεντού? Το αξίζετε εσείς, αγαπητοί συμπατριώτες? Το αξίζουμε εμείς? Θέλω να φρεσκάρω λίγο τη μνήμη όλων μας, όλα αυτά τα χρόνια που σαν δήμαρχος αντινομάρχης και τώρα αντιπεριφερειάρχης μαζί δώσαμε αγώνες με τον κύριο Δακή επικεφαλής του συνδυασμού μας για να προωθήσουμε τα συμφέροντα της τοπικής κοινωνίας, της κοινωνίας του νομού Κοζάνη και της Δυτικής Μακεδονίας. Να θυμίσω έργα τα οποία γίνανε όταν ο Σόκολης ήταν δήμαρχος, όταν ο Σόκολης ήταν αντινομάρχης και τώρα που είναι αντιπεριφερειάρχης. Μπορεί κανείς να αρνηθεί ότι το μετόχι φέρει σφραγίδα και ονοματεπώνυμο? Μπορεί κανείς να αρνηθεί ότι το δίκτυο ίδρυυσης που αντικαταστάθηκε στο Βελβεντό έχει σφραγίδα και ονοματεπώνυμο? Το Δημαρχείο, το κληροδότημα, το νιόνι πιαγωγείο, η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων στο Δημοτικό και στο Γυμνάσιο, το γήπεδο, το Χριστό Γυμναστήριο, οι δρόμοι για το καταφύγιο και τη σκούλερη για το Πολύφυτο. Έχουν ονοματεπώνυμο, αγαπητοί συμπατριώτες. Και δεν επιτρέπω σε κανένα να βάζει χ. Η ιστορία έγραψε και η ιστορία όταν γράφει δεν ξεγράφει. Μήπως, για να ρωτήσω και το άλλο, τα έργα που τώρα είναι σε υλοποίηση, ο βιολογικός καθαρισμός εκτελείται με 3,5 εκατομμύρια ευρώ, την ανάπτυξη του Βελβεντού που υπογράφηκε η σύμβαση από την μέση του χωριού και πάνω με άλλα 3 εκατομμύρια, την καταλήψη στο δρόμο του καταφυγίου, το θωρόλακα που εντάχθηκε με 5,5 εκατομμύρια, αυτά είναι έργα που τώρα υλοποιούνται και εκτελούνται. Και θα θυμάστε, αγαπητοί συμπατριώτες, όταν ήρθαμε στο Δημαρχείο
να υπογράψουμε τη σύμβαση ο κύριος Δακής και να δώσει στο Βερβεντό 15 εκατομμύρια έργα τώρα. Ένα Βερβεντό που δεν είχε καμία εκπροσώπηση πουθενά, ούτε στη Δημοτική Αρχή, ούτε πουθενά. Και που, συγχωρέστε με, αλλά χωρίς την παρουσία του Σόκουτη σε αυτή τη θέση ευθύνες, δεν ξέρω αν αυτά τα έργα θα δρομολογούνται για το Βερβεντό. Και τι εισέπραξε ο κύριος Δακής, τι εισέπραξε ο Γιάννης ο Σόκουτης όταν ήρθαν να δώσουν αυτά τα έργα. Τα είδατε στα κανάλια. Τις ύβρις, τις αποδοκιμασίες, τη χλέβη. Σε ένα σημείο που αισθάνθηκα τόσο άσχημα και λέω όχι, δεν είμαστε αυτοί οι Βερβεντινοί. Είμαστε περήφανοι, είμαστε εξωπρεπείς, είμαστε ευγενείς, είμαστε ευπρεπείς. Δεν επιτρέπουμε σε κανέναν να δίνει άλλη εικόνα από αυτή που πραγματικά είμαστε. Μήπως να θυμίσω εδώ σε κάποιους φίλους που είναι και παρόντες την ενίσχυση που είχε η Νομαρχία Κοζάνης και η Αντιπεριφέρεια Κοζάνης στον Ορθωτικό Όμιλο, στο ΚΑΠΗ, στον Αθλητικό Σύλλογο, στα σχολεία, στους συνεταιρισμούς, στον ΤΟΕΒ, με όλους τους φορείς που έχουμε μια στενή συνεργασία. Και πέστε μου έτσι πραγματικά, αγαπητοί συμπατριώτες, μέσα από την καρδιά σας, σε ποιο χωριό ο νομάρχης, ο αντιπεριφερειάρχης θα είναι από το χωριό και δεν χαίρεται το χωριό που έχει έναν τέτοιον άνθρωπο, όποιος είναι αυτός, και να τον αξιοποιήσει, να τον εκμεταλλευτεί με την καλή έννοια του όρου για το όφελος και για το κέρδος του χωριού. Εγώ ξέρω ότι όλη η κοινωνία του Βερβεντού έχει αλάθει το εισιτήριο. Γι' αυτό είπα ότι μας παρακολουθεί απόψε όλη η κοινωνία του Βερβεντού και θέλει να ακούσει. Και τα αναγνωρίζει και τα τιμά, και εγώ αναγνωρίζω τη στήριξη και την εμπιστοσύνη και τιμώ όλους τους συμπατριώτες μου, όμως εξαιτίας ολιγάριθμων ελάχιστων ανθρώπων που κρατούν εγκλωβισμένη μια κοινωνία και δεν την αφήνουν να πάρει ανάσα, να απελευθερωθεί, να εκφραστεί δημοκρατικά, προσπαθούν άλλη μια φορά να κρατήσουν τον Βερβεντό στην απομόνωση. Είπα στην τελευταία συνέλευση, με επιστολή βέβαια, γιατί έλειπα στην Αθήνα με τον Περιφερειάρχη και τα θέματα της ΔΕΗ, ότι είναι ανάγκη το Βερβεντό, μια κοινωνία πρωτοποριακή, μια κοινωνία η οποία αποτελεί πρότυπο και υπόδειγμα σε όλη την Ελλάδα, να απελευθερωθεί, να φύγει από αυτόν τον εγκλωβισμό. Και λέω τι καλύτερο, να πάει δημοκρατικότατα, να εκφραστεί στις εκλογές, τις δημοτικές και τις περιφερειακές και τις ευρωεκλογές. Και από εκεί και πέρα ο αγώνας για ανεξάρτητο Βερβεντό να συνεχιστεί με οποιαδήποτε άλλη μορφή. Είναι θέμα που μπορεί κανείς να έχει τις απόψεις. Προσωπικά λέω ότι στα πλαίσια της νέας υφιστάμενης κατάστασης του Καλλικράτη, με τα στραβά του και με τα καλά του, είναι μονόδρομος. Ένας Δήμος 22.000 κατοίκων έχει άλλη δυναμική από ένα Δήμο 3.500 κατοίκων. Αλλά δεν στέκουμε εκεί. Το αφήνω. Μπορούμε να συνεχίσουμε τον αγώνα σαν κοινωνία του Βερβεντού για ανεξαρτησία, όχι όμως σε βάρος των συμφερόντων μας. Και το ξέρετε καλύτερα από μένα, αγαπητοί φίλοι, ότι μέσα όταν είσαι στα κέντρα λήψης απόφασης, μόνο τότε υπερασπίζεσαι καλύτερα τα δικαιά σου και τα συμφέροντά σου. Όταν αποφασίζουν άλλοι για σένα, χωρίς εσένα, είσαι χαμένος από χέρι. Και 3,5 χρόνια αυτό κάναμε. Αποφάσιζαν άλλοι για μας χωρίς εμάς. Είμαστε οι καλύτεροι. Είμαστε οι πρώτοι. Είμαστε υπόδειγμα. Αλλά δεν είμαστε και ο φαλός της γης. Δεν είμαστε και ο περιούσιος λαός. Υπάρχουν κι άλλοι που έχουν επίσης προτερήματα. Υπάρχουν κι άλλοι που έχουν συγκριτικά πλεονεκτήματα σαν εμάς. Να τα ενώσουμε, να ενώσουμε δυνάμεις, να πάμε μπροστά. Όταν ο κόσμος έγινε μια γειτονιά, είναι δυνατόν εδώ να μιλάμε ότι ο καθένας κοιτάει μόνο να είναι κλεισμένος στο καβούκι του. Και επιτέλους, τι κοινωνία θα παραδώσουμε στα νέα παιδιά. Λέγαμε σήμερα στη Σιάτιστα ότι αν είναι κάτι που πρέπει να κρατήσουμε, αγαπητοί συμπατριώτες, είναι η κοινωνική μας συνοχή, η στήριξη ο ένας προς τον άλλο και οι τοπικές κοινωνίες που είναι δίπλα, η μία να στηρίζει την άλλη. Δεν έχουμε την πολυτέλεια των διαχωρισμών. Δεν έχουμε την πολυτέλεια ο καθένας να τραβάει τον δρόμο του. Την κοινή συνισταμένη πρέπει να βρούμε, τα κοινά συμφέροντα που μας ενώνουν. Και εμείς αυτό, ο συνδυασμός του Γιώργου Δακή
και εμείς όλοι οι εκλεκτοί συνάδελφοι που είναι και εδώ παρόντες, αυτό όχι μόνο το υποσχόμαστε, δεσμευόμαστε και είναι όγκος τιμής ότι θα το κάνουμε πράξη. Αγαπητοί συμπατριώτες, πολύ λίγα λόγια, δεν θέλω να ρίξω λάδι στη φωτιά για το θέμα του Καλλικράτη. Τα είπα εξάλλου και νωρίτερα στη ρήμη του λόγου. Μέσα στα κέντρα λήψης απόφασης υπερασπίζεσαι καλύτερα τα συμφέροντά σου. Αν ο Σόκρατης δεν ήταν στη θέση του αντιπεριφερειάρχη Ζάνης, στα κέντρα λήψης απόφασης που επηρεάζουν τις αποφάσεις που παίρνονται για τον νομό, είναι σίγουρο ότι δεν θα γίνονταν κάποια πράγματα. Όχι ότι οι άλλοι δεν ενδιαφέρονται το ίδιο, αλλά όπως και να το κάνουμε. Ο καθένας από τον τόπο από τον οποίο προέρχεται μια άλλη οπτική γωνία πιο φιλική έχει. Μπορεί λοιπόν σήμερα το Βελβεντό, ψηφίζοντας, αναδεικνύοντας τις δικές του αρχές τις αυτοδιοικητικές και στην περιφέρεια και στο Δήμο, να έχει και τον αντιδήμαρχο στη θέση του πρώην δημάρχου, όπως ο νομός δεν έχει πλέον νομάρχη, έχει αντιπεριφερειάρχη. Να έχει το συμβούλιο του, το Συμβούλιο της Δημοτικής Ενότητας με 7 νομίζω ή 9 εκλεγμένους συμβούλους που ενδιαφέρονται πρωτίστως για την καθημερινότητα του Βελβεντού και της τοπικής κοινωνίας και να υπερασπίζονται στη λειτουργία των δημοκρατικών θεσμών τα συμφέροντα του Βελβεντού. Και βέβαια, για όσους είναι αυτοδιοικητικοί, το ξέρουν πάρα πολύ καλά, ότι ο Καλλικράτης έχει ασφαλιστικές δικλείδες. Ο Καλλικράτης δεν είναι έγινε ένα νομοθέτημα με τα όσα στραβάτια εμπεριέχει, που αφήνονται στην τύχη ορισμένα πράγματα. Βέβαια, επαφίεται πρωτίστως στα πρόσωπα τα οποία εκλέγονται. Ο κάθε δήμαρχος και το κάθε δημοτικό συμβούλιο δεν είναι εξέλικτοι βεβαίως, αλλά βάζουν την προσωπική του σφραγίδα. Γι' αυτό και πρέπει να εκλέγουμε τους κατάλληλους ανθρώπους. Όταν όμως εμείς έχουμε τους δικούς μας 6, 7, 8 δημοτικούς συμβούλους και τον τοπικό αντιδήμαρχο, είναι σίγουρο ότι κανένας δεν θα μπορέσει τα συμφέροντα του Βελβεντού να τα φαλκιδεύσει. Και ό,τι πραγματικά ανήκει και δικαιούται το Βελβεντό, είναι σίγουρο ότι μπορεί μέσα από αυτήν την θεσμική εκπροσώπηση να το υπερασπιστεί κατά τον καλύτερο τρόπο. Πριν συνεχίσω, και δεν θα σας κουράσω πάρα πολύ, εγώ, και το λέω αυτό με το χέρι στην καρδιά, επειδή και την άλλη φορά ήμουν υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης Κοζάνης και τώρα με τίμησε ο κύριος Ζακής με την εμπιστοσύνη του, θέλω πραγματικά να συγχαρώ και τους υποψηφίους που είναι στους δημοτικούς συνδυασμούς. Όλους τους δημοτικούς συνδυασμούς. Και ψηφίστε με το χέρι στην καρδιά τους καλύτερους. Αρκεί να αναδείξουμε τους δικούς μας εκπροσώπους, να μην αποφασίζουν άλλοι για μας χωρίς εμάς. Είναι κρίμα άνθρωποι οι οποίοι βάλαν μπροστά τα στήθια τους, άνθρωποι οι οποίοι τόλμησαν να δέχονται λίβερους, να δέχονται συκοφαντίες, να δέχονται λάσπες. Αυτό είναι απαράδεκτο και για μια κοινωνία σαν του Βελβεντού. Προσωπικά, να το πω έτσι χωρικάτικα όπως το λέμε μεταξύ μας, εγώ έχω αργαστεί πάρα πολύ σε αυτό. Και δεν έχω γίνει χοντρόπιτος με την έννοια δεν με αγγίζουν, αλλά έχω υποστεί τόσα, έχω ακούσει τόσα όλα αυτά τα χρόνια, πέρα, ξαναλέω και πάλι, από την μεγάλη τιμή για την οποία μόνο υποχρέωση νιώθω στους συμπατριώτες μου τους Βελβεντινούς, αλλά από ορισμένους έχω ακούσει τα πάντινα που αγγίζουν ακόμα και την προσωπική μου ακεραιότητα και την οικογενειακή μου γαλήνη. Τα ξεπερνώ. Τα ξεπερνώ. Και τα ξεπερνάμε όλοι. Πρώτα βάζουμε το συμφέρον του τόπου που γεννηθήκαμε, που μεγαλώσαμε, που μας νοιάζει πρώτα και πάνω απ' όλα. Και τα άλλα τα αφήνουμε στην άκρη και το ίδιο καλό να κάνουν και οι συνάδελφοι, οι υποψήφοι όλων των συνδυασμών. Θέλω όμως και παρακαλώ τους Βελβεντινούς, τους συμπατριώτες, να κάνουν αυτή την υπέρβαση, να ξεφύγουν από τον εγκλωβισμό, να στηρίξουν ανθρώπους, όποιους θέλουν τους πιο ικανούς, στα κέντρα λήψης απόφασης, για να μπορεί να υπερασπίσουν τα συμφέροντα του Βελβεντού με τον καλύτερο τρόπο και παραλαμβάνω συνεχίζοντας, εφόσον αυτό είναι η βούληση των περισσότερων, τον αγώνα για την ανεξαρτησία του Βελβεντού με οποιοδήποτε άλλο θεσμικό, νομικό, νομοθετικό επίπεδο.
καταλήτης όλων αυτών, αγαπητοί συμπατριώτες, να μας βρει η 19 ή 26η Μαΐου όλους ενωμένους. Μια γροθιά. Αυτό που υφιστάμεθα τα 3 χρόνια τα τελευταία, όπου ο ψίθυρος που εξελίσσεται, όπως είπα, σε συκοφαντία, τσακίζει κόκαλα, μακριά από το Βελβεντό. Όλοι ενωμένοι, όλοι αγαπημένοι, μια γροθιά για να υπερασπίσουμε τα συμφέροντά μας. Και βέβαια δεν θέλω να πιστέψω ότι εκφράζει κανέναν στο Βελβεντό αυτό που τελευταία ακούγεται. Εγώ είμαι σίγουρος ότι δεν εκφράζει κανέναν ή μια ελάχιστη μειοψηφία. Ότι κι αν ψηφίσουμε στις περιφερειακές εκλογές, θα ψηφίσουμε οποιοδήποτε άλλον εκτός από το Δακί και το Σόκολη. Νομίζω ότι αυτό, όσοι το είπαν, θα είναι υπόλογοι απέναντι στην ιστορία. Όχι γιατί ο Δακής έχει ανάγκη τις ψήφους, έχουμε βεβαίως ανάγκη και την τελευταία ψήφο, όχι γιατί ο Σόκολης αν δεν βγει θα χάσει πια βελόνι, αλλά είναι αδύνατο να δεχτώ ότι σε μια κοινωνία τέτοια που διακρίνεται για την ομοψυχία, διακρινόταν τουλάχιστον, να ακούγονται τέτοιες σκέψεις και τέτοιες απόψεις. Που σε οποιοδήποτε χωριό και να πάμε σε όλη τη Δυτική Μακεδονία, όλοι πρωτίστως υπερασπίζονται, στηρίζουν και υποστηρίζουν τους δικούς τους ανθρώπους. Ομοψυχία, αγαπητοί συμπατριώτες, όλοι μαζί ενωμένοι, χέρι-χέρι, γιατί οι καιροί είναι δύσκολοι. Κανένας δεν πρόκειται εμάς να μας στηρίξει αν οι ίδιοι δεν στηρίξουμε ο ένας τον άλλον, ή αν οι ίδιοι δεν στηρίξουμε το σπίτι μας. Στις 18 και στις 25 Μαΐου, κρίσιμες οι εκλογές. Διεξάγονται σε ένα πρωτόγνωρο κλίμα και σε μια συγκυρία πολύ δύσκολη οικονομικά. Η αλήθεια είναι ότι η κοινωνία, όλη η ελληνική κοινωνία τα 5 χρόνια πέρασε και περνάει πάρα πολύ δύσκολα. Δεν είναι ώρα να τα αναλύσουμε. Όμως, εμείς, ως Συμμαχία των Πολιτών με επικεφαλής τον Γιώργο τον Δακή, έχουμε την εμπειρία, έχουμε τη γνώση, έχουμε σχέδιο για να αντιπαλέψουμε και να αντιπαρατεθούμε σε όλες αυτές τις δυσκολίες. Και μέχρι τώρα είναι σίγουρο, εμείς τουλάχιστον αυτή την εκτίμηση κάνουμε, ότι τα καταφέραμε στο μέγιστο δυνατό βαθμό κατά τον καλύτερο τρόπο. Να αναφέρω μόνο, η περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, για όσους τα παρακολουθούν, έχει το ΠΕΠ Δυτικής Μακεδονίας, το οποίο όταν εγκρίθηκε στην προγραμματική περίοδο 2006-2013, ήταν 313 εκατομμύρια ευρώ να διατεθούν για όλη τη Δυτική Μακεδονία. Ξέρετε πόσο έφτασε μετά από προσπάθειες του Περιφερειάρχη και της Περιφερειακής Αρχής? Το σύνολο των ποσών που έπεσαν στη Δυτική Μακεδονία, 770 εκατομμύρια. Και από το Ταμείο Συνοχής και από τα τομεακά προγράμματα των διαφόρων Υπουργείων. Και σημειώστε κάτι, στις 13 περιφέρειες της χώρας, η πρώτη περιφέρεια σε έργα περιβάλλοντος, ΜΑΒΕ, βιολογικοί καθαρισμοί, είναι η περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, όλη την Ελλάδα. Η τέταρτη περιφέρεια σε έργα, σε υποδομές υγείας, είναι η περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Μποδοσάκιο, Μαμάτσιο. Και η έκτη περιφέρεια στην Ελλάδα, ανάμεσα στις 13, σε έργα διαφόρων υποδομών, ιδρεύσεων, αποχητεύσεων κλπ. Πάλι είναι η περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Αυτά τα νούμερα που μπορεί να κουράζουν είναι όμως πολύ αποδεικτικά του έργου και της προσπάθειας που έγινε. Και βέβαια το μεγαλύτερο, για το οποίο νομίζω ότι μόνο μπορούμε να συμμεινόμαστε, μόνο μπορούμε να καμαρώνουμε, ότι η περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, με βάση τα στατιστικά στοιχεία και την έρευνα που έκανε διεθνής οργανισμός, είναι η πρώτη περιφέρεια στην Ελλάδα με μηδενική διαφθορά. Η πρώτη σε διαφάνεια. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το πολιτικό προσωπικό της περιφέρειας, οι υπάλληλοι της περιφέρειας είναι λίρα 100. Δεν υπάρχουν εδώ λαμόγια, κατά το κοινό λεγόμενο. Δεν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι εκμεταλλεύονται τη θέση τους για αλότριους σκοπούς. Και βέβαια, να το πούμε και αυτό γιατί αξίζει,
στη νέα προγραμματική περίοδο, στο ΣΕΣ, το Σύμφωνο Εταιρικής Σχέσης, το νέο ΕΣΠΑ δηλαδή, όπως κατωτικηρώς λεγόμενο, με προσπάθειες που έκανε ο Περιφερειάρχης, ακριβώς λόγω του ότι η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας στερείται κάποιων πόρων λόγω του πλασματικού ΑΕΠ, εξαιτίας της ΔΕΗ, τα κονδύλια που θα εισρέψουν τώρα για την νέα προγραμματική περίοδο, μόνο για την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας όλη την Ελλάδα, είναι κατά 20% αυξημένα, που σημαίνει περισσότερα κονδύλια, άρα περισσότερα έργα, άρα περισσότερες θέσεις εργασίας, άρα μια προσπάθεια νωρίτερα η περιφέρεια αυτή να βγει από την κρίση. Δεν λέμε ότι τα πράγματα είναι εύκολα. Είναι δύσκολα. Στόχος μας, ο πρωτογενής τομέας και κυρίως εδώ στο Βελβεντό, όπου έχουμε όραμα να στηρίξουμε με όλες μας τις δυνάμεις, με μονάδες καθητοποιημένης παραγωγής, με αρδευτικά, με φράγματα σε όλη την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, αλλά και ειδικά στο νομό Κοζάνης. Και ειδικά εδώ στο Βελβεντό με τη συνεργασία την άριστη που έχουμε με τους συνεταιρισμούς. Να στηρίξουμε την επιχειρηματικότητα, τον μικρομεσαίο επιχειρηματία, ο οποίος αποτελεί τη ραχοκοκαλιά της οικονομίας και ο οποίος δεν μπορεί σήμερα να βρει ούτε ένα ευρώ για να δανειστεί. Και βεβαίως με την καταπολέμηση της ανεργίας και με την ενίσχυση της απασχόλησης. Και θα πω και τούτο. Είναι ήδη έτοιμο, δυστυχώς μας πρόλαβαν οι εκλογές. Είχαμε κάποιες καθυστερήσεις, όπου με ενέργειες που έκανε η Περιφερειακή Αρχή με επικεφαλής τον Περιφερειάρχη, έχουμε εξασφαλίσει κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από το Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων και από τον τοπικό πόρο ανάπτυξης που ξεπερνούν τα 12 εκατομμύρια ευρώ, άμεσα να διατεθούν για την καταπολέμηση της ανεργίας μόνο στο νομό Κοζάνης. Ένα ειδικό πρόγραμμα με ενίσχυση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, επειδή ακριβώς ο νομός Κοζάνης αλλά και η περιφέρεια είναι η πρωταθλήτρια δυστυχώς στην ανεργία, παρά το ότι είναι εδώ η ενεργειακή καρδιά της χώρας. Και βέβαια να προσθέσω, μια που το ανέφερα αυτό, ότι η πέμπτη μονάδα Ποσονού αρχίζει να κατασκευάζεται στη ΔΕΗ και άλλες ιδιωτικές επενδύσεις που πρέπει να γίνουν με απλούστευση της γραφειοκρατίας, αλλά και με ειδικά κίνητρα κυρίως φορολογικά. Παρένθεση εδώ, σαν Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης έχουμε ήδη έτοιμες προτάσεις 19 σε συνεργασία με τους Δήμους για έργα ΣΔΙΤ, δηλαδή έργα με αξιοποίηση του ιδιωτικού τομέα. Και όλα αυτά αμέσως μετά τις εκλογές θα δρομολογηθούν, καθώς έχουμε ενδιαφέρον από μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους Έλληνες και ξένους, προκειμένου να πέσει χρήμα στην τοπική οικονομία και να υπάρξει αντιμετώπιση της ανεργίας και της απασχόλησης. Γι' αυτό λοιπόν, συμπατριώτες, πέραν όλων όσων είπαμε πριν, ζητούμε τη δυνατή, τη στεναρή ενίσχυση, στήριξη του συνδυασμού Συμμαχία των Πολιτών για τη Δυτική Μακεδονία με επικεφαλή τον Γιώργο Τοδακή. Είναι ένας συνδυασμός που, όπως είπα, έχει εμπειρία, έχει γνώση, έχει σχέδιο, είναι η ήρεμη δύναμη. Δεν επιτρέπουν οι εποχές πειραματισμούς, δεν επιτρέπουν οι εποχές τυχοδιοκτισμούς, δεν επιτρέπουν οι εποχές να κάνουμε βήματα χωρίς να σκεφτούμε και ενέργειες για τις οποίες ενδεχομένως αύριο να μετανιώσουμε. Εγώ είμαι σίγουρος ότι ο βελβεντινός κόσμος θα έρθει στις κάλπες, θα ψηφίσει για τις δημοτικές, θα ψηφίσει για τις περιφερειακές εκλογές και θα αναδείξει εκείνους που νομίζει καλύτερους για να υπερασπιστούν τα συμφέροντά του. Όπως είπα και πριν, και με αυτό να κλείσω πριν παρουσιάσω τους συναδέλφους, τους αξιόλογους που είναι εδώ μαζί μας. Είναι η ώρα που στις 19 ή στις 26 Μαΐου πρέπει να γυρίσουμε σελίδα. Ω γέγονε, γέγονε. Ή να το πούμε χωριάτικα, ό,τι γίνει, γίνει. Από εδώ και πέρα. Να κοιτάξουμε μπροστά. Δεν έχουμε το δικαίωμα εμείς οι μεγαλύτεροι για τις δικές μας αντιπαραθέσεις, για τις δικές μας κοντόφθαλμες αντιλήψεις, να υποθηκεύουμε το μέλλον των παιδιών μας. Ρωτώ, τι θα απαντήσουμε στα νέα παιδιά που περιμένουν θέση εργασίας? Τι θα απαντήσουμε στα παιδιά μας και τα εγγόνια μας όταν θα μας ρωτούν τι κάνατε τότε που άλλαζε ο κόσμος? Εσείς κλειστήκατε στο καβούκι σας? Εσείς απομονωθήκατε? Τι κάνατε? Τι θα απαντήσουμε, αγαπητοί συμπατριώτες?
συγχωρέσετε τον τόνο, επειδή νιώθω ότι μιλάω σε δικούς μου ανθρώπους, μιλάω στην οικογένειά μου και αισθανόμενος ότι αυτά που τα λέω μέσα από την ψυχή μου καμιά φορά να εκπλήγει το δίκιο, γι' αυτό και η φωνή μου είναι τέτοια, δεν θέλω να την παρεξηγήσετε. Θέλω να κλείσω αυτό που είπα και πριν σε κάποια φάση της ομιλίας. Ανοίγουμε τις αγκαλιές, δίνουμε τα χέρια, ενωμένοι, να δώσουμε τον καλύτερο εαυτό μας για να πάει αυτός ο τόπος μπροστά και να ξαναμπεί το Βελβεντό στην πρωτοπορία των κοινωνιών, όχι μόνο του νομού Κοζάνης, όλης της Ελλάδας. Το μπορούμε, το δικαιούμαστε, το αξίζουμε και εγώ είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρουμε. Θέλω να μου επιτρέψετε, ξεκινώντας, 4 είμαστε, έτσι, νεοσπήρες, να καλέσω εδώ στο βήμα, ο Δημήτρης, συγγνώμη, έχεις πει πίσω, ένα μικρό μέρος από τους 33 υποψηφίους περιφερειακούς συμβούλους που στελεχώνουν τον συνδυασμό του Γιώργου Τουδακή στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης. Θα ξεκινήσω άλλα εκ δεξιών. Η κυρία Άννα Νορπούλου. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις. Χρόνια στην αυτοδιοίκηση, χρόνια στην πολιτική, με εμπειρία, με γνώση, επικεφαλής της αξιωματικής αντιπολίτευσης στο Δήμο Κοζάνης, αντιπρόεδρος της ΠΕΔ, στην ΚΕΔ εκλεγμένη, μια σειρά τίτλους αυτοδιοικητικούς. Νομίζω ότι κοσμεί πραγματικά το ψηφοδέλτιο στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης. Ο Μενέλος ο Μακρυγιάννης. Είναι από το διπλανό Πλατανόρεμα. Πολύ καλός φίλος, αδαμάντινος, ελεύθερος επαγγελματίας οικονομολόγος, επικεφαλής και αυτός της αξιωματικής αντιπολίτευσης στο Δήμο Σερβίων Βελβεντού και από τους ανθρώπους οι οποίοι μόνο προσφορά έχουν στα τοπικά δρόμενα. Μια νέα παρουσία, μια φρέσκια παρουσία, η Βίκη Ρεπανά. Η οποία είναι μαζί με άλλα παιδιά που δίνουν αυτήν την συνείδηση της συνέχειας και της φρεσκάδας στον συνδυασμό. Και χαιρόμαστε που εμείς, οι λίγο μεγαλύτεροι, έτσι, θα παραδώσουμε τη σκητάλη ως ο νούπο σε τέτοια νέα παιδιά που πραγματικά κοσμούν και την κοινωνία αλλά και το κοινωνικό γίγνεσθε. Η Ρίτσα Εσπυρίδου. Σαν φυσιογνωμία νομίζω ότι μάλλον την ξέρετε και όλοι από τις εμφανίσεις της στην ΕΤΡΙΑ, δημοσιογράφος με σοβαρές και σημαντικές παρεμβάσεις στα κοινωνικά δρόμενα. Και ο Δημήτρης ο Κοεμιτζόπουλος, οικονομολόγος, μέλος του Κοινωνικού Επιτελείου, και αυτός από τα νέα παιδιά, για να υπάρξει, όπως είπα πριν και με τη Βίκη, η συνέχεια και η σύζευξη μάλλον της εμπειρίας με τον ενθουσιασμό των νέων ανθρώπων. Πριν κλείσω, δεν έχουμε άλλο. Για να μην γίνει και καμιά παρεξήγηση. Υπάρχουν εδώ βέβαια και κάποιοι υποψήφοι στα δημοτικά, τα εμφανίστηκαν σε άλλες συγκεντρώσεις των συνδυασμών. Εποφελούμε της ευκαιρίας Μίλτο, Ζήνο, Δημήτρη, όσους βλέπω τώρα, να σας ευχαριστήσω για την παρουσία και να σας ευχηθώ και εσάς καλή επιτυχία. Κλείνοντας, δεν μπορώ, γιατί ήταν για μένα μια ευχάριστη έκπληξη και μεγάλη συγκίνηση η εδώ παρουσία του, να ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία του τον πολύ εκλεκτό, αγαπητό, σεβαστό πρώην δήμαρχο Ελισσπόντου, τον Κώστα τον Σανίδη, πρόεδρο της Εξήνου της Κοζάνης, ο οποίος είναι εκλεκτός φίλος, με τιμά με τη φιλία του και πραγματικά, αγαπητέ Κώστα, με συγκίνησε πάρα πολύ που υπευλήθησε στον κόπο να έρθει σήμερα εδώ σε αυτήν την συνάντηση που έχουμε εμείς οι Βελβεντινοί, για να τα πούμε λίγο οικογενειακά. Σκόπιμα, αγαπητοί συμπατριώτες, δεν ζήτησα από κανέναν να έρθει απ' έξω για να γεμίσει περισσότερο αυτή η αίθουσα. Είπα, είναι μια συγκέντρωση οικογενειακή δική μας, θα τα πούμε λίγο έξω από τα δόντια, θα τα πούμε αληθινά, ακόμα και καμιά φορά όπως γίνεται και στις οικογένειες μπορεί να κοντραριστούμε, αλλά
θα βγούμε με σφυριλατημένη ακόμα περισσότερο την ενότητα και την ομοψυχία. Κλείνοντας, αφού σας ευχαριστήσω για την παρουσία, αφού σας παρακαλέσω για άλλη μια φορά να προσέλθετε στις κάλπες απελευθερωμένοι και να ψηφίσετε ό,τι εσείς θέλετε, να σας παρακαλέσω έτσι, και το λέω και πάλι και συγκινούμε, ένα πράγμα να έχουμε όλοι στο μυαλό μας και στην καρδιά μας και να το κρατάμε ως χώριο οφθαλμού. Την ενότητα του Βελβεντού, την ομοψυχία, είναι η μόνη βάση πάνω στην οποία θα οικοδομήσουμε το αύριο για μας και για τα παιδιά μας. Ευχαριστώ πολύ. Ήρθαν πέρα όλοι σε δασκάλες. Gracias.